Αγωγής. Του πτυχίου του Τμήματος Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού αξιοθέντες, όρκον ομνίωμεν πρώτου κοσμήτωρος της Θεολογικής Σχολής και του Προέδρου του Τμήματος Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού και πίστην καθομολογούμεν τίνδε. Από του Ιερού Περιβόλου του σεπτού τούτου τεμένους των ουσών εξερχόμενοι, κατ' επιστήμην βιωσόμεθα, ασκούντες ταύτην δίκην θρησκείας, εν πνεύματι και αληθεία. Ούτω χρησίμους ημάς αυτούς καταστήσομεν προς άπαντας τους δεωμένους της ημετέρας αρρωγής και εμπάση ανθρώπων κοινωνία, αή προς ειρήνη και χριστότητα ηθών συντελέσομεν, βαίνοντες εν ευθεία του βίου οδό, προς την αλήθεια και το δίκαιον αποβλέποντες και των βίων ανυψούντες εις τύπων αρετής, υπό την σκέπην της χάριτος του εντριάδου Θεού. Ταύτην την επαγγελίαν επιτελούσιν ή ημίν, συν τη ευλογία των ημετέρων καθηγητών και πεφυλημένων διδασκάλων. Ο Θεός εν το βίο βοηθός.